Τι Έλληνα, καλή σου μέρα. Καλημέρα, αγαπητέ Ανδρέα. Τι έγινε, ξαφνικά έχουμε αλυσίδα κρουσμάτων σε σχολεία, ανησυχία βέβαια, σχολικές εφορίες, Υπουργείο Υγείας, Παιδείας. Μακάρι να μείνουμε ως εδώ. Όπως έχεις πει, έχει 2 μήνες που έχουν ανοίξει τα σχολεία. Δεν είχαμε σοβαρά κρούσματα. Είναι μεμονωμένα τα κρούσματα τα οποία υπάρχουν στα σχολεία και δεν είναι ανησυχητικά. Ειδικά αυτή μια συνεκπαίδευση, η οποία τη χάνουν να είναι εμβολιασμένοι αρκετοί μαθητές και επίσης τη χάνουν να έχουν τεστ κάθε 72 ώρες. Το πρόβλημα άρχισε να φαίνεται στη δημοτική εκπαίδευση, που αντιλαμβάνεστε ότι δεν ελέγχονται τα παιδιά, δεν έχουν συμπτώματα τα παιδιά και εκεί άρχισε να σοβαρεύει. Το κρούσμα που είχαμε στη Λεμεσό σε συγκεκριμένο σχολείο είναι 26 επηρεαζόμενοι, είναι 23 μαθητές, 2 εκπαιδευτικοί και μία συνοδός για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Είχαν αποφασιστεί να κλείσουν 7 ώρες της διδασκαλίας καταρχήν, αλλά μετά από παρέμβαση του Υπουργείου Υγείας προς το Υπουργείο Παιδείας αποφασίστηκε όπως το σχολείο κλείσει για τις επόμενες 3 μέρες, δηλαδή θα επανέλθουν οι μαθητές πίσω τη Δευτέρα. Επίσης ακόμα ένα σχολείο στη Λευκοσία περίπου έχει επηρεαστεί σε μεγάλο αριθμό μαθητών, δεν γνωρίζω να σας πω ακριβώς. Και εκεί αποφασίστηκε όμως και αυτό το σχολείο παραμείνει κλειστό μέχρι τη Δευτέρα. Με βάση, αγαπητέ Ντίνο, με βάση τα πρωτόκολλα, τι ισχύει, τι πρέπει να γίνει, δηλαδή κλείνει το σχολείο, απολύμανση και λειτουργία μετά από πόσες μέρες? Γίνεται άμεσα απολύμανση του σχολικού χώρου, όλων των αιθουσών διδασκαλίας, των κοινόχρηστων χώρων. Και μετά από την απολύμανση μπορούν να μπουν μέσα μαθητές μετά από μία ώρα. Το πρόβλημα είναι ότι διαγνώστηκε εδώ και μία εβδομάδα στην Λεμεσό στο συγκεκριμένο σχολείο. Και το πρόβλημα δεν είναι μη διατήρησης πρωτοκόλλων ή στις σχολικές μονάδες. Το πρόβλημα είναι οι εξωτερικές υποχρεώσεις των παιδιών. Και το συγκεκριμένο σχολείο έχει επηρεαστεί από συγκεκριμένα γενέθλια. Δηλαδή ήταν μια ειδική περίπτωση, η οποία να μην τη γενικεύαμε. Σε γενικές γραμμές τα σχολεία μας δεν έχουν ανησυχητικό πρόβλημα όσον αφορά την πανδημία μέχρι σήμερα, παρόλη τη λειτουργία τους εδώ και 2 μήνες. Και οι δειγματοληψίες που γίνονται κατά καιρούς είχαν καλά αποτελέσματα. Δεν είχαμε κάποια θετικά περιστατικά πολλά που να μας τρομάξουν. Και ξαφνικά βρισκόμαστε μπροστά σε ένα φαινόμενο που είναι ανησυχητικό. Ναι, και οι 2 περιπτώσεις, αγαπητέ Ανδρέα, αφορούν δημοτική εκπαίδευση. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτά τα παιδιά δεν τη χάνουν κανένα έλεγχο. Έλεγχο, μάλιστα. Και επίσης αυτά τα παιδιά κατά το πλείστον δεν παρουσιάζουν κανένα σύμπτωμα. Και αυτό είναι το επικίνδυνο. Δηλαδή είναι πολύ εύκολο να μεταδώσει ένα παιδί στο άλλο παιδί τον ιό, αφού δεν γνωρίζει ότι έχει τον ιό. Συνεχίζει τη δραστηριότητα το παιδί και το πρωί και τα απογεύματα σε φροντιστήρια και σε άλλες δραστηριότητες και δεν γνωρίζει το παιδί ότι έχει πρόβλημα αφού δεν παρουσιάζεται κανένα σύμπτωμα. Σωστό. Λοιπόν, θα τα παρακολουθούμε, αγαπητέ μου Ντίνο Έλληνα, και θα είμαστε σε επικοινωνία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα μας. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, τώρα φίλες και φίλοι, θα